Θεού για να εκτελέσει το Λόγο. Έτσι έχει σημασία να ξέρουμε τι κάνει το Άγιο Πνεύμα. Το Άγιο Πνεύμα είναι ο παράκλητός μας. Το Άγιο Πνεύμα είναι σαν να ήταν ο Χριστός εδώ στη γη. Αν ο Χριστός ήταν στη γη, πώς θα ζούσες μαζί Του? Θα τον περίμενες? Θα περπατούσες μαζί Του? Θα ήσουν συνεχώς κοντά Του? Θα άκουγες τι έλεγε? Μήπως θα άλλαζες τη σειρά? Όταν εκείνος ήθελε να κάνει διδασκαλία, εσύ θα ήθελες να κάνεις διακονία? Όταν εκείνος ήθελε διακονία, εσύ μήπως θα ήθελες να ρωτήσεις κάτι? Ή θα ήσουν μαζί Του κατά την εξουσία Του? Πρέπει να καταλάβεις τώρα ότι το Άγιο Πνεύμα έχει έρθει στη ζωή. Και το Άγιο Πνεύμα είναι μαζί μας. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό, το Άγιο Πνεύμα είναι μαζί μας? Σημαίνει ο Θεός είναι μαζί μας. Δεν θα μας κάνει αερικά, αλλά θα μας δώσει όλα όσα χρειαζόμαστε για να προχωρήσουμε μπροστά. Θα μας δώσει όλα όσα ο Χριστός έχει κερδίσει για μας. Όλα παραδόθηκαν σε Αυτόν από τον Πατέρα Του. Και το Άγιο Πνεύμα τα διαχειρίζεται κομμάτι-κομμάτι. Σημείο-σημείο, βήμα-βήμα, σκαλοπάτι-σκαλοπάτι στη ζωή μας. Το Άγιο Πνεύμα, καθώς φέρνει το Λόγο του Θεού μέσα στην καρδιά μας και τον εργάζεται να μορφώσει την καρδιά μας έτσι όπως ο Κύριος θέλει, σύμφωνα με το Λόγο Του, και μας δίνει το Λόγο Του για να μπορούμε να σταθούμε με πίστη και να τον διακηρύξουμε και το Άγιο Πνεύμα να εκπληρώσει το Λόγο του Θεού. Έτσι το Άγιο Πνεύμα, ο Χριστός είπε, ακούστε, ο κόσμος δεν μπορεί να το γνωρίσει. Δεν θα είναι κάτι που φαίνεται, αλλά εσείς ήδη το γνωρίζετε. Και σας λέω κάτι, θα έρθει μέσα σας. Και έτσι το Άγιο Πνεύμα είναι μέσα σε κάθε πιστό. Είναι το Άγιο Πνεύμα που σε πολιόρκησε και σε έκανε κάποια στιγμή να ομολογήσεις με πίστη τον Ιησού Κύριο. Όταν το έκανες αυτό, είναι το Άγιο Πνεύμα που σε πολιορκούσε, και όταν το έκανες αυτό, το Άγιο Πνεύμα ήρθε μέσα σου. Και ο Χριστός είπε, ο κόσμος δεν μπορεί να το γνωρίσει, αλλά εσείς το γνωρίσετε, το είδατε μαζί μου, μαζί μας, πώς κινήθηκε, αλλά σας λέω, μέσα σας θα έρθει. Και το Άγιο Πνεύμα είναι μέσα μας. Και καθώς κατοικεί μέσα στην καρδιά μας, είναι ακριβώς για να οδηγεί τη ζωή μας μέσα από την καρδιά μας, από μέσα προς τα έξω. Δεν δίνει πρώτα την ιδέα, αλλά πρώτα μιλάει μέσα στην καρδιά. Και επίσης ο Χριστός είπε, όταν θα έρθει το Άγιο Πνεύμα θα έρθει πάνω σας. Και θα λάβετε δύναμη όταν το Άγιο Πνεύμα θα έρθει πάνω σας. Έτσι το Άγιο Πνεύμα κάνει δύο πράγματα. Μου μιλάει το Λόγο του Θεού που είναι για μένα. Τότε καταλαβαίνω το Άγιο Πνεύμα μέσα μου. Ένα κρυφό έργο. Ένα έργο στο σκοτάδι. Ένα έργο που γίνεται σε κάθε έναν προσωπικά, ξεχωριστά, μοναδικά. Κανείς δεν παίρνει είδηση. Αυτά που ο Κύριος εργάζεται σε μένα. Με χτίζει και με μορφώνει για να φέρω ο ίδιος εγώ καρπό στο Θεό. Νέα ζωή να παραχθεί στη ζωή μου. Αλλά επίσης το Άγιο Πνεύμα μου φέρνει λόγους για τη διακονία, για τη σωτηρία κάποιου, για την οικοδομή κάποιου, για την απελευθέρωση κάποιου, για τη θεραπεία κάποιου, για ό,τι ο Κύριος έχει να κάνει, για το χρήσμα κάποιου, για την αποστολή κάποιου. Και όταν το Άγιο Πνεύμα φέρνει λόγους πίστης, τότε είναι το Άγιο Πνεύμα, το αντιλαμβάνομαι, σαν το Άγιο Πνεύμα πάνω μου. Σαν μια δύναμη που θέλει να εκδηλωθεί και να εκπληρώσει το Λόγο, όπου βρει πίστη. Και ο Κύριος με κάλεσε να ζήσω με το Άγιο Πνεύμα. Και στην πραγματικότητα μας κάλεσε να ζήσουμε έχοντας Αυτόν σαν ηθήνοντα νου της διακονίας και της ζωής μας. Δεν μας κάλεσε να κινούμαστε αυτόνομα, αλλά μας κάλεσε να μπούμε σε αυτό που Εκείνος κάνει. Και θα ρωτήσω, όπως ρώτησε ο αδελφός Λάντς, πιστεύεις ότι πρόκειται να αποτύχει το Άγιο Πνεύμα? Πιστεύεις ότι πρόκειται να αποτύχει? Θέλω να σου πω, όσον αφορά το Θεό, το Άγιο Πνεύμα έχει την πλήρη προμήθεια για να νικήσεις και να φέρεις καρπό που να μένει. Και θέλω να σταθώ μόνο για λίγο για τη διακονία. Πρέπει να ξέρεις ότι το Άγιο Πνεύμα έχει έρθει να μας οδηγήσει στο θέλημα του Θεού. Έχουμε πρόβλημα. Έχουμε πρόβλημα γιατί όταν ζούμε με τον εαυτό μας έχουμε ανθρώπινους οραματισμούς. Γιατί είναι ανθρώπινοι, δεν είναι καλοί? Ναι, είναι από την καλή καρδιά μας, δεν λέω, αλλά είναι ανθρώπινοι. Είναι ανθρώπινοι γιατί είναι από την ανθρώπινη έμπνευση και στηρίζονται πάνω στην ανθρώπινη δύναμη. Γι' αυτό και πάντοτε είναι περιορισμένοι. Και θέλω να σας πω, ό,τι είναι ανθρώπινο, ο ανθρώπινος οραματισμός ενός πιστού χτυπιέται από κάθε ανθρώπινη γνώμη που ακούει γύρω του.
Του αλλάζει τα δεδομένα. Του λέει, πιστεύω ότι είμαι μεγάλος και τρανός. Και κάποιος με βλέπει και μου λέει, γεια σου αδελφέ, τι κάνεις? Και βλέπει το διπλανό μου, ω, τι γίνεσαι? Και αμέσως καταραίουν όλα. Δεν είμαι αυτό που νόμιζα ότι είμαι. Τουλάχιστον δεν με αναγνωρίζουν οι άλλοι. Και αμέσως όλα καταραίουν. Χάνω αυτό που έχω μέσα στην καρδιά μου. Θέλω να σας πω κάτι. Ο Θεός έδωσε το Άγιο Πνεύμα. Και έδωσε το Άγιο Πνεύμα για να μας δώσει το δικό του οραματισμό. Και θα πω κάτι για τον οραματισμό του Πνεύματος. Πάντοτε είναι αδύνατος. Πάντοτε είναι αδύνατος. Αν ένας οραματισμός είναι δυνατός, είναι δυνατό να επιτύχει, δεν είναι από το Άγιο Πνεύμα. Γιατί αν κάτι είναι δυνατό να επιτύχει, τότε δεν μπορείς να το λάβεις με πίστη. Και δεν είναι ο Θεός που θα το εκτελέσει. Αλλά πάντοτε ο οραματισμός του Αγίου Πνεύματος είναι κάτι αδύνατο. Αδύνατο για το δικό σου και το δικό μου μέτρο, αδύνατο αν το στηρίξω στη σκέψη μου, στη δική σου και στη δική μου δύναμη. Είτε ξεχωριστά, είτε τις προσθέσω μαζί. Είναι αδύνατο. Μόνο ο Κύριος μπορεί να εκπληρώσει τους οραματισμούς που θέλει. Αλλά θέλω να σας πω κάτι. Ότι ο Κύριος έχει σκοπό να εκπληρώσει τους οραματισμούς που δίνει σε μας. Σκεφτείτε την πρώτη εποχή, τους Αποστόλους που έμειναν χωρίς τον Χριστό. Ο Χριστός τους είπε στο πρώτο κεφάλαιο στις πράξεις, θα έρθει πάνω σας δύναμη, όταν θα έρθει το Άγιο Πνεύμα θα γίνετε σε μένα μάρτυρες, ακούστε τώρα, στην Ιερουσαλήμ, στην Ιουδαία, στη Σαμάρια, μέχρι τα έσχατα της γης. Μπορείτε να το σκεφτείτε. Είναι σαν να μιλήσει σε εμάς ο Κύριος και να πει, θα γίνετε σε μένα μάρτυρες, στην Αττική, σε όλη τη στερεά Ελλάδα και στη Βόρεια Ελλάδα, μέχρι τα έσχατα της γης. Ακούστε με. Δεν υπάρχει ίντερνετ. Δεν υπάρχει τηλεόραση. Δεν υπάρχει DVD, CD, κασέτα. Για να πας, όχι στα έσχατα της γης, για να πας λίγο πιο πάνω, θέλεις μερικές μέρες. Είσαι εξαρτημένος από τις καιρικές συνθήκες. Υπάρχουν εποχές που δεν κυκλοφορείς καθόλου γιατί δεν γίνεται. Πώς θα φτάσουν μέχρι τα έσχατα της γης? Τι οραματισμός ήταν αυτός? Τι οραματισμός ήταν αυτός? Αυτοί θα έφταναν μέχρι τα έσχατα της γης. Πώς θα μπορούσαν να το κάνουν αυτό? Κι όμως, όταν ήρθε η δύναμη του Πνεύματος πάνω τους, ο Κύριος τους χρησιμοποίησε κομμάτι-κομμάτι, κομμάτι-κομμάτι. Και η μαρτυρία του Ευαγγελίου μέσα στον πρώτο καιρό έφτασε μέχρι τα έσχατα της γης. Η μαρτυρία του Ευαγγελίου. Ο Θεός έχει οραματισμό και για μας. Ο Κύριος έχει οραματισμό και για μας. Και δεν είναι κάτι που μπορούμε εύκολα να το πούμε. Όχι, δεν μπορούμε εύκολα να το καταλάβουμε. Δεν μπορούμε εύκολα να το πούμε. Αλλά υπάρχει οραματισμός από τον Θεό. Και πρέπει να αρχίσεις να το σκέφτεσαι. Ξέρεις τι θέλει να κάνει ο Θεός με το Άγιο Πνεύμα? Θέλει να χτίσει τον οραματισμό Του μέσα στην καρδιά σου. Φτάνει? Δεν φτάνει. Δεν φτάνει. Θέλει να χτίσει τον οραματισμό Του μέσα στην καρδιά σου και μέσα στο μυαλό σου. Θέλει να αγγίξει τα μάτια σου. Θέλει να αγγίξει τα αυτιά σου. Θέλει να αγγίξει τη συνείδησή σου. Τι θέλει να κάνει? Θέλει να κάνει τον οραματισμό Του νοοτροπία σου. Θέλει να κάνει τον οραματισμό Του όνειρό σου. Θέλει να κυριαρχήσει σε σένα, έτσι ώστε να δοθείς με τέτοιο τρόπο στον Κύριο, ώστε να σε χρησιμοποιήσει για να πετύχει αυτό που έχει μαζί σου. Το Άγιο Πνεύμα είναι μαζί μας. Ακούστε, είμαστε έτοιμοι, δεν είμαστε έτοιμοι να πούμε πόσο λίγοι και είμαστε και μικρή δύναμη έχουμε? Δεν είμαστε έτοιμοι να το πούμε? Μόλις κάθε φορά που λέω κάτι για το Ισραήλ, κάποιος έρχεται με καλή καρδιά και μου λέει, μη λες τέτοια, θα μας βάλουν καμιά βόμβα. Μπορεί να γίνει. Ποτέ δεν ξέρεις τι συμβαίνει έξω στον κόσμο. Αμήν. Ποτέ δεν ξέρεις. Αλλά έχει σημασία. Δεν είμαστε τόσο μικροί. Καταπιανόμαστε με τόσο μεγάλα πράγματα. Πρέπει να καταλάβεις, το Άγιο Πνεύμα έχει έρθει. Και το Άγιο Πνεύμα έχει έρθει για να χτίσει, να φέρει στην πραγματικότητα ξανά τον Χριστό σε μας. Γιατί το Άγιο Πνεύμα, μελετήστε τη διακονία του σε αυτά τα κεφάλαια που σας ανέφερα, θα κάνει κάτι
που δεν προβάλλει τον εαυτό του. Το Άγιο Πνεύμα ποτέ